Ένα νέο vlog ξεκινάει. Αυτή τη φορά είναι Race Day vlog. Η ώρα είναι 7:30. Ξυπνήσαμε, τρέχουμε αγώνα σήμερα. Βρισκόμαστε στη Ρουμανία και θα σας πάρω στην ημέρα του αγώνα να δείτε πως είναι. Θα σας τα πω όλα στη συνέχεια. Βρισκόμαστε στην Ρουμανία για το Βαλκανικό Πρωτάθλημα ορεινής ποδηλασίας, να το τονίσουμε. Ήρθαμε τώρα για το πρωινό. Εδώ είναι το pre-race meal. Βρώμη εδώ με δημητριακά και πρωτεΐνη. Μας φέρνει και μια ομελέτα, αν και δεν την παραγγείλαμε. Αλλά εντάξει. Θα φάμε τώρα και πάμε να ετοιμαστούμε για τον αγώνα. Θα δούμε μετά την ετοιμασία τι παίρνουμε στον αγώνα και τα λοιπά. Και θα σας ανοίξω τότε. Έχουμε επιστρέψει τώρα ξανά στο δωμάτιο. Ετοιμάζουμε εδώ τα πραγματάκια των αγώνα. Εδώ τα κράνη, τζελάκια, Garmin, γυαλιά. Βάλαμε και εδώ το νούμερο στις μπλούζες. Και θα φύγουμε στις 9:30 να πάμε στον αγώνα. Είναι περίπου 2 χιλιόμετρα από εδώ. Είμαστε κοντά, πάμε με τα ποδήλατα φυσικά. Κάνουμε το ζέσταμά μας και θα ξεκινήσουμε ο καθένας στον αγώνα του. Έχει αθλητές από Ρουμανία, Βόρεια Μακεδονία, Σκόπια, Τουρκία και Βοσνία, Ζεργοβίνη. Τώρα δεν νομίζω να ξεχνάω κάποιον. Αυτή τη στιγμή νομίζω αυτές τις χώρες έχουμε. Και θα πάμε να κάνουμε το ζέσταμα σε λιγάκι, να ξεκινήσουμε. Είμαστε τώρα στο ζέσταμα, έχω ξεκινήσει. Έχω κάνει 20 λεπτάκια, πήγα στον αγώνα. Άφησα τα παραβατά μου. Τώρα θα το τελειοποιήσω το ζέσταμα. Έχω 10 λεπτά ακόμα να κάνω. Και ξεκινάει ο αγώνας. Θα σας ανοίξω λογικά μετά τον αγώνα. Αν έχω φωτογραφίες και πλάνα θα σας τα βάλω τώρα. Αυτά πάνω κάτω. Οπότε θα τα πούμε μετά. Θεία. Τελείωσα και με τον αγώνα. Η αλήθεια είναι πολύ ωραία. Βγήκε 1 ώρα και 55 λεπτά. Κανονικά είναι εκτός ορίων για τους κανονισμούς της UCI. Αλλά εντάξει, τώρα εδώ πως το μαγειρέψανε δεν ξέρω, γιατί βγήκε τόσο πολλή ώρα. Βγήκα τρίτος στην κατηγορία Under 23. Δυνατός αγώνας ήτανε. Τώρα θα γίνουν οι απονομές, θα σας βάλω και καμιά φωτογραφία από το βάθρο. Και σιγά σιγά μετά θα γυρίσουμε προς το ξενοδοχείο. Έγιναν οι απονομές. Πήρα εδώ το χάλκινο μετάλλιο και ο Ανδρέας το ασημένιο. Και τώρα γυρνάμε στο ξενοδοχείο να κάνουμε ένα μπανάκι και ξεκινάει η επιστροφή. Οπότε είναι μακριά η μέρα και δύσκολη. Ευτυχώς τα έχουμε όλα μαζεμένα, ένα ντους στα γρήγορα και φύγαμε καρφί για Βουλγαρία. Επιστρέψαμε τώρα εδώ στο δωμάτιο, γίνεται ένας κακός χαμός, κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Μπαίνουμε ένας για μπάνιο, έχουμε κρατήσει ένα τελευταίο δωματιάκι για να κάνουμε ένα ντουζάκι. Πάμε για φαΐ μετά και μετά, όπως σας είπα, καρφί Βουλγαρία για διανυκτέρευση και μετά Ελλάδα. Ήρθαμε τώρα για φαΐ. Το μενού μας έχει σνίτσελ με πουρέ και λίγο λάχανο. Τώρα αυτό μας φέραν, αυτό θα φάμε. Ό,τι είναι. Θα κάνει ο Ανδρέας το τεστ, για πες. Εδώ ετοιμάζουμε το story πρώτα. Για δοκίμασε να μου πεις άμα είναι καλό. Άψογο είναι, οπότε θα φάμε αυτό. Και να αφήσουμε τις σούπες. Και αναχώρηση. Έχουμε φτάσει στο ξενοδοχείο στη Βουλγαρία. Η ώρα είναι 11 παρά. Κάπου εδώ θα σας κλείσω. Θα πάμε εμείς τώρα για φαγητό.
να φάμε κάτι έτσι στα γρήγορα, ύπνο και μετά αύριο ξεκινάμε για πίσω για Ελλάδα. Για πες, εδώ είναι ο guest μου. Το ανεβάζω σε YouTube αυτό. Αυτό φίλοι το βλέπουν μισή Ελλάδα. Μισή Ελλάδα. Πες ένα γεια. Γεια. Ακόμα δεν είναι εξοικειωμένος με το φακό. Θα δούμε στην πορεία. Στην πορεία. Σε επόμενο vlog, άμα ξανά είμαστε μαζί. Θέλω και 3 ακόμα. Θα είναι πιο καλά, θα είναι πιο εξοικειωμένος. Αυτά, οπότε θέλω να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι, να χτυπήσετε και την καμπάνα για να μείνετε ενημερωμένοι. Έρχονται top vlog, να ξέρετε, να μένετε συντονισμένοι. Μέχρι το επόμενο vlog, να περνάτε τέλεια.